της Επτανήσου. Εκλεγήσα στην αιτία προσκλήσεως της προστάτητος δυνάμεως και συνελθούσα όπως οριστικός κατοφανθή περί της εθνικής αποκαταστάσεως του Ιωνίου λαού. Πιστός δε εκδηλούσα των διάπειρων πόθων και την ανέκαθεν σταθερά αυτού θέλησιν και συμφώνως προς τα προηγηθής σας ευχάς και διακηρύξεις των ελευθέρων Ιωνίων βουλών ψηφίζει. Ενίσχυ Κιάκυρα, Κεφαλινία, Ζάκυνθος, Λευκάς, Ιθάκη, Κύττυρα, Παξί και τα εξαρτήματα αυτών ενούνται μετά του βασιλείου της Ελλάδος, όπως εσαΐ αποτελώσιν αναπόσπαστον αυτού μέρος, εν μια και αδιαιρέτω πολιτεία, υπό το συνταγματικών σκύπτρων της αυτού μεγαλειότητος του βασιλέως των Ελλήνων Γεωργίου του πρώτου και των διαδόχων αυτού. Εγένετο εν το βουλευτηρίο και κύρα τη 23η Σεπτεμβρίου του Σωτηρίου έτους 1863. Ζήτω η Ένωση με τη μητέρα Ελλάδα!